Χρήστος Πατρώνης μαζί μας. Χρήστος, συγχαρητήρια. Συγκλονιστικό φινάλε. Γυρίσατε ένα παιχνίδι, δεν ξέρω πώς το πιστέψατε, τι κάνατε, μεγάλα σουτ. Πώς σου φάνηκε? Είναι απίστευτο πώς γύρισε αυτό το παιχνίδι. Ήταν θαύμα. Τέλος πάντων φαίνεται ότι το θέλαμε ίσως λίγο περισσότερο τα παιδιά. Έχασε στο τέλος, κερδίσαμε στο με ένα πόντο. Συνεχίζουμε. Συγχαρητήρια σε όλους. Και η νίκη αφιερωμένη στο Βασίλη. Μεγάλο από τον Βασίλη, τον αρχηγό. Ωραία, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.